Γεια σας. Σήμερα παπαγιδεύτηκα στο σπίτι του NT303 στο Minecraft. Τι λέτε, θα καταφέρω να ξεφύγω ή όχι? Κάντε εγγραφή για να δείτε τη συνέχεια. Δεν θα καταφέρεις να φύγεις ποτέ από το σπίτι μου. Νομίζεις εγώ θα τα καταφέρω και θα φύγω από το σπίτι σου? Σιγά μη φύγεις από το σπίτι μου. Όσοι έχουν έρθει δεν έχουν καταφέρει να φύγουν. Εσύ ποιος είσαι, ποιος είσαι? Εγώ ξέρεις ποιος είμαι? Εγώ είμαι ο NT303. Και γιατί με έφερες εδώ πέρα? Εγώ τι σου έκανα, Γιατί δεν μου απαντάς? Εσύ TT303, πώς λένε σε ένα φωνή, γιατί δεν μου απαντάς, Εγώ εδώ πέρα σε έφερα γιατί άκουσα ότι εσύ πείραξες με τον αδερφό μου και παραλίγο να τον σκοτώσεις και θα μείνεις για πάντα εδώ και θα πεθάνεις εδώ μέσα στο σπίτι μου. Θα δεις ότι εγώ θα φύγω σε λίγο. Δεν θα κάτσω εγώ για πάντα εδώ. Δεν είμαι σαν τους άλλους. Εσύ ποιος είσαι, Εγώ ποιος είμαι? Εσύ ποιος είσαι? Εσύ μου μιλάς. Τι θέλεις? Εγώ είμαι το παιδί του NT303. Το παιδί του NT303. Καλά, αυτός ο NT303 έχει και παιδί. Τέλος πάντων. Λοιπόν, δεν θα καταφέρεις να φύγεις ποτέ από το σπίτι μου. Να ξέρεις, εγώ θα σε σκοτώσω κάποτε. Προσπάθησε να φύγεις, αλλά δεν θα μπορέσεις. Τι λες ρε? Εγώ θα μπορέσω να φύγω. Ωραία φίλε, δεν μπορώ να βρω τίποτα. Πώς θα φύγω από εδώ μέσα? Ψάξε να ξέρεις, για να σε ευκολύνω λίγο. Κάπου εδώ μέσα στο σπίτι έχω κάτι. Ψάξε και άμα το βρεις, είσαι τυχερός. Άμα δεν το βρεις, θα πεθάνεις εδώ μέσα. Τι? Έχεις κάτι κρυμμένο εδώ πέρα? Δηλαδή, σαν τι είναι αυτό το πράγμα? Γιατί δεν μου απαντάς ρε? Απάντα μου. Να ψάξεις να βρεις μόνος σου τι είναι. Εγώ δεν σου λέω τίποτα. Κάτσε, γιατί έχει μόνο εδώ χαλί? Βρήκα σεντούκι. Τι λες να έχει μέσα? Μήπως να έχει αυτό που μου είπε ο άλλος? Μάλλον αυτό θα εννοούσε. Εσύ που πας, εδώ θα μείνεις για πάντα. Θα σε σκοτώσω. Παιδιά, ξέφυγα. Δεν θα ξαναπάω ποτέ εκεί πέρα. Παιδιά, κάντε like και subscribe άμα θέλετε να ξαναπάω.